Γεια σας παιδιά, λοιπόν έχουμε ένα καινούργιο τηλέφωνο που έχει έρθει. Πάμε να το ανοίξουμε να το δούμε. Ωραίο πακετάρισμα, πολύ ωραίο. Ωραία, πάει αυτό. Το πετάμε δίπλα. Λοιπόν, μας ήρθε αρκετά πακεταρισμένο, δεν το λυπούνται τη φούσκα οι Κινέζοι. Λοιπόν, μας στείλανε, το παραγγείλαμε 23 Δεκεμβρίου και ήρθε σήμερα. Σήμερα έχουμε 2 Φεβρουαρίου. Τι είναι αυτό? Δεν γνωρίζω. Ένα Merry Christmas μας στείλανε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτό είναι το Doge το 900, το Turbo. Ανοίγουμε το πακέτο. Βλέπουμε ότι έχει μέσα αντι-scratch οθόνες. Βλέπω ότι είναι λίγο παχύ αυτό. Τι γίνεται εδώ, πόσες έχει μέσα? Έχει 2 αντι-scratch οθόνες και μία που έχει πάνω, λογικά. Τώρα θα τα ανοίξουμε να το δούμε. Αυτό είναι το κλειδάκι για να μπορούμε να βγάζουμε τη SIM την κάρτα. Το αφήνουμε εδώ. Προχωράμε παρακάτω. Εδώ είναι τα ακουστικά, τα οποία είναι in-ear. Πολύ καλά. Εδώ είναι το καλώδιο το κλασικό που δίνει η Doge, έτσι, που δεν έχει περιμετρικά λαμάκι. Αφήνουμε και αυτό το κουτί στην άκρη. Τώρα ανοίγουμε από κάτω. Έχει εδώ το τηλέφωνο, εδώ έχει κάποιες... Πολύ ωραίο το χαρτί των οδηγιών, πάρα πολύ ωραίο, με πολύ ωραίο στυλ. Κάποιες βασικές εξηγήσεις το πώς παίρνει τις κάρτες, ωραία. Και εδώ πέρα μέσα είναι και ο φορτιστής, όπως βλέπετε, ο οποίος είναι για την Ευρώπη. Το κλασικό, δεν είναι αγγλικό το στυλ. Λοιπόν, όντως έχει και μία πάνω, έχει από πίσω πάλι επεξηγηματικό αυτό κολλητάκι το οποίο το βγάζουμε, έτσι. Να δούμε λίγο πώς βγαίνει η κάρτα με το κλειδάκι αυτό. Το πατάμε μέσα, βγαίνει το εξάρτημα που έχει. Για να δούμε, είναι αυτό εδώ, το οποίο μπορούμε να βάλουμε ή 2 κάρτες SIM ή μία κάρτα SIM και μία memory card. Ωραία. Εμείς προς το παρόν θα βάλουμε μία κάρτα SIM. Να δούμε πώς την παίρνει μέσα. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε μια καρτούλα mini εδώ πέρα, η οποία είναι αυτή εδώ και είναι Vodafone. Να δούμε και πώς την παίρνει. Είναι μεταλλικό αυτό, δεν είναι πλαστικό όπως είναι στα iPhone. Ωραία. Τώρα να δούμε λίγο πώς την παίρνει μέσα. Δεν κάνουμε κανένα λάθος. Έτσι.
είναι λίγο δύσκολο στο να πάρει την κάρτα μέσα. Θα το βρούμε όμως. Το βρήκαμε. Έτσι την παίρνει την κάρτα μέσα, τη μία και την άλλη. Λοιπόν, πάμε να το βάλουμε μέσα. Για αυτό μας, πολύ ωραία. Και πάμε να τα ανοίξουμε τώρα. Λοιπόν, αυτό είναι το Doogee το Turbo το 900, το οποίο είναι Full HD 1080, 2 GB RAM, 16 GB εσωτερικό χώρο αποθήκευσης, 8 πύρινο στο 1,7 με Gorilla Glass γυαλί, έτσι. Ανοίγουμε. 5 οθόνη. Πολύ όμορφο το χρυσαφί το χρωματάκι, πολύ γεροδεμένο τηλέφωνο. Δεν ξέρω αν το βλέπετε, αλλά το χαρακτηριστικό της Doogee είναι ότι βγάζει πολύ ωραία ποιοτικά τηλεφωνάκια. Ωραία, άνοιξε, περιμένουμε. Ωραία, άνοιξε το τηλέφωνο. Welcome to Vodafone. Close, να γυρίσουμε λίγο τη γλώσσα να πάμε. Έχει Play Store, έτσι, όχι όπως τα Turbo X που έχουν πλαίσιο market και χαζά. Ωραία, πάμε να το γυρίσουμε, είναι στα αγγλικά, πάμε να το γυρίσουμε στα ελληνικά. Settings. Να το βρούμε λίγο, location, language input, language, ελληνικά. Ωραία, γυρνάμε πίσω. Το τηλεφωνάκι μας έχει γυρίσει στα ελληνικά, ωραία. Η ένταση της φωνής. Να ακούσουμε λίγο ανοιχτή ακροασία. Ωραία, κλήσεις παίρνει άμεσα. Απλά βάζουμε το Gmail μας έτσι και λειτουργεί κανονικά το τηλέφωνο. Έχει τα κλασικά μενού της Doogee, τα οποία εμένα μου αρέσουν, δεν ξέρω για εσάς. Είναι πάρα πολύ, και η αφή του είναι πάρα πολύ γρήγορη, έτσι. Πάμε να δούμε λίγο την κάμερα που λέω ότι είναι 18. Βλέπετε ότι έχει πάρα πολύ καλή οθόνη. Πάμε λίγο στις ρυθμίσεις. Εδώ είναι σταθεροποίηση κάδρου 50-60 Hz κλπ. Το βάζουμε στα 60 Hz. Ισορροπία λευκού κλπ. Πάμε στην κάμερα. Βλέπουμε ότι είναι 18 MP. Ωραία. Είναι 18 MP. Και έχει τις κλασικές ρυθμίσεις που θα μπορέσουμε να βρούμε σε μια κάμερα. Τώρα αυτό που ήθελα να δω είναι να γυρίσουμε στην μπροστινή κάμερα, γιατί η μπροστινή κάμερα είναι πάρα πολύ ωραία. Η κάμερα είναι φανταστική και ακολουθεί και το πρόσωπό μου, το είναι πάρα πολύ καλό. Μπορείτε να τη δουλέψετε και σαν web κάμερα. Γυρίσουμε ξανά στην πίσω. Θα δείξουμε και τις φωτογραφίες. Και να δούμε τι τραβήξαμε. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχει φανταστική οθόνη και το βίντεο του δεν κάνει καθόλου σπασίματα, είναι πάρα πολύ καλό τηλεφωνάκι. Όπως είπαμε είναι οκταπύρινο στο 1,7 με 2 GB RAM, 18 κάμερα, είναι ένα πολύ ωραίο τηλεφωνάκι. Πάμε να δούμε λίγο τις ρυθμίσεις. Πάμε στον αποθηκευτικό χώρο. Default έχει εσωτερικός χώρος αποθήκευσης 2,95 με διαθέσιμο 2,84 όπως βλέπετε, έτσι, και πάμε να δούμε και το τέτοιο. Λοιπόν, συνολικός χώρος 10,55
διαθέσιμο 10,54. Επειδή έχει τη 442, σημαίνει ότι κρατάει κάποιο χώρο για την εσωτερική αποθήκευση και το καθαρό που δίνει σε εσάς, ωραία, είναι 10,55. Βέβαια, άμα βάλετε και μια κάρτα μνήμης, μπορεί να πάει μέχρι τα 64 GB. Λοιπόν, πάμε να δούμε, έχει τις ρυθμίσεις τις κλασικές που έχει το 4.4, σωματοσέσορ για βάδιν και τέτοια όταν κάνετε jogging κλπ. Ωραία. Έχει με 3 finger screenshot να βγάζει για να έχει την ώρα. Τέλος πάντων, έχει κάποιες ρυθμίσεις τις οποίες πρέπει να τις ψάξουμε αρκετά για να τις βρούμε. Αυτό που βλέπετε είναι το τηλεφωνάκι. Αυτό είναι για να κάνει selfie κάπως. Κάμερα touch key λέει, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Προφανώς πατάτε εδώ για να βγάλει μια φωτογραφία έτσι, ή όπως μπορείτε με την κλασική που κάνετε. Ανοίγει πάρα πολύ γρήγορα η κάμερα. Αρκετά γρήγορα το τηλεφωνάκι. Λοιπόν, αυτό είναι το Doogee το Turbo το 900 σε σαμπανιζέ χρώμα, όπως βλέπετε. Ωραία. Έχει και το φλασάκι εδώ, εδώ είναι η κάμερα, εδώ είναι η μπροστινή κάμερα και εδώ είναι οι αισθητήρες. Έχει τις διάφορες ρυθμίσεις εδώ πέρα. Αυτό. Όποιος θέλει να το πάρει, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο τηλεφωνάκι. Το είπα πολλές φορές. Εμένα μ' άρεσε πάρα πολύ και θα το παραγγείλω και για μένα. Έχει διάφορα γραφικά στοιχεία εδώ πέρα τα οποία μπορούμε να αλλάξουμε στην επιφάνεια εργασίας. Διάφορα όπως ας πούμε να βάλουμε τον καιρό. Έτσι πρέπει να βάλουμε πόλεις και τέτοια, πρέπει να το βάλουμε στο Wi-Fi κλπ. Αυτό δεν έχω κάτι άλλο να σας δείξω. Παίρνω το τηλεφωνάκι του, ορίστε. Έγινε, τα λέμε στο επόμενο τηλεφωνάκι που θα φέρω και θα κάνω review. Γεια σας.